Στον πόλεμο δεν κρατούν όλοι όπλο. Υπάρχουν και εκείνοι που πολεμούν με τα χέρια τους σχοινά, με έναν ιστέρι, έναν ορό, μια λέξη παρηγοριάς. Κατά τη διάρκεια της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο, το 1974, μέσα στον εφιάλτη βομβαρδισμών, ανάμεσα σε κραυγές και καταστροφές, μια μικρή ομάδα γιατρών και νοσηλευτών στο νοσοκομείο Αμαχώστου στάθηκε όρθια. Εξέταζαν, φρόντιζαν και χειρουργούσαν, ενώ από πάνω τους περνούσαν ελικόπτερα, αεροπλάνα και έσκαγαν βόμβες. Άκουγαν πυροβολισμούς και εκρήξεις να πλησιάσουν. Πολλοί δεν άντεξαν την κόλαση. Έφυγαν. Μα 2 γιατροί, ένας χειρουργός και μία νησιολόγος έμειναν. Δεν ξεχώρισαν Έλληνες από Τουρκοκύπριους ή Τούρκους στρατιώτες ή πολίτες. Έσωσαν ακόμη και Τούρκο στρατιώτη, γιατί μπροστά στο θάνατο ο αληθινός γιατρός βλέπει μόνο τον άνθρωπο. Δείτε και ακούστε με προσοχή το βίντεο που ακολουθεί. Είναι μόνο 17 λεπτά. 17 λεπτά θαυμασμού, συγκίνησης δέους. Ονομάζομαι Κυριάκος Πουργουρίδης. Το 1974 ήμουν 34 χρονών. Ονομάζομαι Γαραπέτ. Ήμουν 39 χρονών. Ονομάζομαι Διόφαντος Χρυσοστόμου. Το 1974 ήμουν 31 χρόνων. Να λεπτό να σκεφτώ. 44 ήμουν. 50, όχι δεν ήμουν έτσι μεγάλη. Είμαι η Άβρα Γεωργίου Κναή από τη Γιαλούσα. Τέλος νεοφύτου Παπαγεωργίου, μευτήρας γυναικολόγος. Ήμουν ιατρός, διευθύντρια αναισθησιολόγος. Επάγγελμα μου τότε ήταν γενικός πατολόγος. Η δουλειά μου ήταν ιατρός, ιδιώτης και στρατιωτικός. Ήρθαν 2 Τούρκοι με όπλα και την ίδια στιγμή ήρθαν το United Nations στράτος. Και μου είπα μην φοβάσαι γιατρέ, I will take you your place when you are. Την ημέρα της εισβολής εξύπνησα όπως όλος ο κόσμος γύρω στις 5 το πρωί. Όλοι οι άρενες. Στις 20 του Ιουλίου μας κάλεσαν επειγόντως στο νοσοκομείο Αμαχώστου. Το νοσοκομείο Αμαχώστου είναι ακριβώς απέναντι από τον πύργο του Οθέλου. Και ακριβώς απέναντι υπήρχε το τουρκικό λύκειο. Υπήρξαν πυροβολισμοί από την πλευρά του λυκείου απέναντι από το νοσοκομείο, του τουρκικού λυκείου απέναντι από το νοσοκομείο. Εκεί απέναντι μες στο λύκειο που ήταν το λύκειο το τουρκικό απέναντι και μας πυροβολούσαν. Έπρεπε να φύγουμε από το νοσοκομείο. Ήταν φανερό ότι το νοσοκομείο υπό αυτές τις συνθήκες δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει. Πήραμε συλλογικά την απόφαση να βρούμε χώρο για να μεταφέρουμε το νοσοκομείο, πράγμα το οποίο έγινε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Αποφασίστηκε ολοταχώς να πάμε στο Μάρκο στο ξενοδοχείο και στο σχολείο του Σταυρού ή στο Σταυρό και στο Sandy Beach στην παραλία έγινε και τα γυναικολογικά και μευτικά. Είχαμε 3 νοσοκομεία. 3. Και μας είπαν ότι εγώ να πάω στο Μάρκος. Τι ήταν το Μάρκος? Το ξενοδοχείο. Το ξενοδοχείο του Μάρκος είναι εκεί που μετατράπην σε νοσοκομείο.
Μες στις άμπουλενς βάλαμε τα χειρουργικά τραπέζια και τα μηχανήματα της αναισθησιολογίας. Στον πρώτον όροφο του ξενοδοχείου στήσαμε χειρουργείο. Επίσης μεταφέραν μία μηχανή αναισθησιολογίας και εγώ φεύγοντας από τη δική μου κλινική σε ένα σεντόνι έβαλα τα χειρουργικά εργαλεία, τα ψαλίδια της τραφές. Δική μου την ευθύνη που ήταν να οργανώσω το ακτινολογικό. Καταφέραμε να το οργανώσουμε κάτω από μια σκάλα, χρησιμοποιώντας κουβέρτες για να εξασφαλίσουμε τον αποτιμμένο φωτισμό που δεν ήταν άλλος από το να είναι ένα σκοτεινό δωμάτιο. Μα εντός 2 ώρες είχαμε περιστατικά και ήταν έτοιμα. Πήγα απευθείας εκεί και αμέσως μπήκα σε χειρουργείο. Και ο πρώτος άρρωστος που έφεραν ήταν ένας τραυματίας Τουρκοκύπριος. Ήταν σφαίρα που επέρασε από την Κυριακή χώρα. Μπήκε στο χειρουργείο, τον χειρούργησα, είχε 13 τρύπες του έντερον του. Άλλον κομμάτι που ήταν πολύ κατεστραμμένο το αφαιρούσα, άλλον το ένωνα και εκεί χειρουργήθη, εκεί έμεινε το βράδυ σε ένα στρώμα κάτω στο πάτωμα. Για να φανταστείτε, δεν υπήρχε φωτισμός για χειρουργείο, δεν υπήρχε αναρρόφησης. Όταν χειρουργούσαμε και έπρεπε να δούμε στο βάθος, ήταν με κλεφτοφάναρο. Και εκεί έγιναν όσες επεμβάσεις έγιναν σε αυτόν τον χώρο. Και με αυτόν τον τρόπο, τριτοκοσμικές, όπως ενοικάζεται τώρα. Πρέπει να σας πω ότι ήταν ανάμεικτα τα αισθήματα. Όλοι είχαμε συγγενείς, φίλους, στρατιώτες ή κάπου τέλος πάντων για τους οποίους αγωνιούσαμε και από την άλλη έπρεπε οπωσδήποτε να ανταποκριθούμε στα καθήκοντα μας σαν ιατρικό προσωπικό. Ήταν δύσκολες συνθήκες και ψυχολογικά και οργανωτικά και πρακτικά. Ερχόντουσαν με οποιοδήποτε τρόπο μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Από κατάγματα, από κοιλιακή χώρα. Κάποιος άλλος είχε σφαίρα μέσα στους πνεύμονες του και εξαρτούνταν πολύ από πώς έγινε ο τραυματισμός. Αν ήταν από σφαίρες δεν ήταν άσχημος, ήταν καθαρό το τραύμα. Εάν όμως ήταν από όλμον, εκεί ήταν τα πιο δύσκολα. Διότι μέσα στην κοιλιά έμπαιναν και χώματα, έμπαιναν και γρασίδια και ούτω καθεξής. Έτσι υπήρχε και πολλά, κάποιος εκεί να αποφασίζει. Ήταν όποιος φτάσει όπου πάει. Είναι πολύ... Μην το φανταστείς, από πάνω περνούσαν αεροπλάνα. Ήταν κρυολογήμα, ή γαστροεντερίτιδα, ή πνευμονίες, ή γεραντία κλπ. Όπως είναι συνηθισμένο όταν ο γιατρός πάει εξωτερικά ιατρία, θεραπεύεται την ίδια ώρα ή την ίδια μέρα ό,τι ασθενής πάσχει ή κάνει παράπονο του. Μεταξύ της πρώτης εισβολής και της δεύτερης, του πρώτου και του δεύτερου γύρου, ο γιατρός των Ηνωμένων Εθνών μας ζήτησε να μπορεί να φέρει Τουρκοκύπριους από ένα αμυγές τουρκικό χωριό πληγωμένους που ήταν ακόμα υπό τον έλεγχο της δικής μας πλευράς. Του είπα όμως να μην φέρει πολύ σοβαρά τραυματίες, διότι δεν έχουμε τα χρειώδη για να τα αντιμετωπίσουμε. Και αν χρειαστεί να κάνω κάτι επικίνδυνο σε κάποιον, εκείνος να παραμείνει εκεί να δει ότι το έκανα σωστά, για να μην το φορτώσουν
ότι οι Ελληνοκύπροι σκοτώναν τους πληγωμένους. Είχαμε και Τούρκους μες στο νοσοκομείο που ήρθαν και βάλαμε τους μέσα και θεραπεύουμε. Ανθρώποι ήταν και εκείνοι, γιατροί είμαστε και εμείς, θεραπεύαμε τους και εκείνους μαζί με τους δικούς μας. Δεν κατάλαβα, Γιώργο. Ήταν Τούρκος, ήταν αντίπαλος. Όταν παίρνεις τον όρκο του Ιπποκράτη και γίνεσαι ιατρός, είναι τη γιατρική που κοιτάζεις να την κάνεις καλύτερα. Ήταν Τούρκοι, γιατί ήρθαν στους Έλληνες και να πήγαν στο τουρκικό το νοσοκομείο. Σημαίνει πως μας είχαν εμάς παραπάνω εμπιστοσύνη να έρθουν κοντά μας εμάς να τους θεραπεύσουμε παρά οι δικοί τους. Και αυτός που έχεις μπροστά σου είναι ασθενής που έχει την ανάγκη περίθαλψης και πρέπει να τη δίδεις χωρίς να σκεφτείς τίποτε άλλο. Δεν υπήρχε λόγος. Εμείς είμαστε γιατροί. Πήραμε τον όρκο του Ιπποκράτη, όποιος και να είναι θα του δώσουμε τη θεραπεία για να ζήσει, όχι για να τον σκοτώσουμε. Μπορώ να πω ήταν λογικό να είχαμε δυσκολίες, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν είχαμε τίποτε. Ό,τι είχαμε, έδιναμε, συστήναμε. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι μηδέν ήταν, όχι. Από φάρμακα δεν μας έλειψε τίποτε. Φάρμακα είχαμε εκεί που υστερούσαμε, αν μου πέφτει λόγος, ήταν στον οπλισμό. Δεν είχαμε οπλισμό. Παραπάνω που πήγαν να πάρουν όπλα δεν είχαν. Εγώ έβαλα μέσω για να πιάσω όπλο το Σάββατο που πήγα και παρουσιάστηκα. Χειρουργούσα έναν άρρωστον που είχε σφαίρανε στη σπονδυλική του στήλη. Και είναι μπρούμιτσα στο τραπέζι και αρχίσαν να ακούεις τα αεροπλάνα που περνούν από πάνω και ακούεις το θόρυβο, δεν το βλέπεις. Και όσοι άλλοι ήταν στο δωμάτιο φωνάζουν «Άντε πάμε να φύγουμε, να παίζει μπόμπα». Εγώ τους είπα και δεν το λέω, έτσι ένιωθα. Λέω όχι, δεν φεύγω να φύγω τον άρρωστο στο τραπέζι. Επίσης, αναισθησιολόγος για εκείνον το περιστατικό ήταν η Αβρακναή. Λέει η Αβρακναή και εγώ θα μείνω, η αναισθησιολόγος. Και ένας νοσοκόμος. Και μείναν, οι άλλοι όλοι εφήγαν. Η αχείριση πήγε ακόμα μία ώρα, δεν ξέρω ακριβώς πόσα. Αλλά δεν έφυγαν να φύγουμε τον άρρωστο μόνο στο τραπέζι. Δηλαδή, άρα κατάλαβα καλά, χειρουργούσετε και... Μπαμ, μπουμ, μπαμ. Είχε αιμορραγία στον εγκέφαλο από το χτύπημα της σφαίρας, επισκληρίδιον, αιμάτωμα. Ο μόνος τρόπος για να επιζήσει έπρεπε να τρυπηθεί το κρανίο για να βγει αυτό το αιμάτωμα. Γι' αυτόν υπάρχουν ειδικά εργαλεία να το κάνεις. Όμως δεν είχαμε. Δεν είχαμε αυτά τα εργαλεία. Τότε, άκουσε εδώ, αυτό είναι πολύ... Λέω, θα πάει κάποιος σε έναν που πουλεί εργαλεία και θα μου φέρετε ένα σετ αρίδες, τους κομμοδρόμους και έναν τρυπανάκι του χεριού. Το λοιπόν, αναισθησιολόγος ήταν πάλι η Αύρα. Εφέραν τα, ευράσαμε τα και με τις αρίδες από μεγάλη, πιο μικρή, μπήκα μέσα με μια βελόνα, αφαίρεσα τα 15-20 εκατοστά αιματώματος και ενώ μέχρι εκείνη τη στιγμή ήταν σε κόμμα ο άρρωστος και ούτε ένιωθε, ούτε πήρε αναισθητικό, μόλις ανοίξα τα μάτια του, έπρεπε να τον κοιμήσουμε.
Αυτό το παιδί επέζησε, ζούσε στη Λεμεσό και εγώ όταν ερχόμουν στην Κύπρο διακόπες ύστερα διότι έφυγα για την Αγγλία, πάντοτε το άκουε, το ήξερε, ερχόταν όπου και να με βρει, να με ευχαριστήσει. Ο ένας ο γιατρός, ο οποίος δεν μπορεί να τον ξεχάσει κανένας, ο οποίος ήταν εν στολή, ο Τάκης Πελεγάνος ήταν στην πρώτη γραμμή των μαχών, ήταν συνοδεύεν τραυματίες και νεκρούς. Μανώλης Χατζηδάκης, διοικητής πυροβολικού συνταγματάρχης, ένας λεβέντης κριτικός, ένας πραγματικός ήρωας, ένας αδελφικός φίλος. Μαζί πίναμε τον καφέ μας κάθε πρωί, αλλά τελευταία είχαμε καμιά 40 μέρες να βρεθούμε γιατί έλειπα στη Γερμανία. Πια στο παγκόσμιο κύπελλο. Όταν ήρθα τη νύχτα της Κυριακής άρχισε το πραξικόπημα και έκτοτε δεν έπια στη μονάδα, μόνο όταν άρχισε ο πόλεμος. Συναντηθήκαμε με τον Μανώλη Κυριακή βράδυ στη σύσκεψη που είχε η ανωτέρα διοίκηση. Όταν τελειώσαμε ο Μανώλης με έπιασε από τον ώμο και μου είπε Τάκη θέλω να σου πω κάτι. Πάμε στο ιδιαίτερο να σου πω κάτι. Πήγαμε στο ιδιαίτερο και ο Μανώλης με αγκαλιάζει και μου λέει Τάκη θα σου δώσω το πορτοφόλι μου. Είναι μέσα η φωτογραφία του παιδιού μου και έχει κάτι λεφτά. Αύριο να τα δώσεις στη γυναίκα μου γιατί θα σκοτωθώ. Την άλλη ημέρα, η ώρα 4 το απόγευμα, η τελευταία επίθεση των Τούρκων με το αεροπλάνο τους εσημάδεψε και τους 5 που ήταν μέσα στο τζιπ και τους σκότωσε και τους 5 επιτόπου. Τον Μανώλη τον Χατζηδάκη, τον Κάτσιανο, τον Ευερχιλοχίαν, τον Αθήπολο Γαγών, τον γιο του Χατζηπορκόπη του Ιαδού, τον Σωτηράκη, ένα μεγάλο ταλέντο της ανόρθωσης και ίσως και άλλους 2. Αυτούς τους 3, τους Ελλαδίτες, τους έθαψα μαζί με άλλους. Μεταξύ πρώτης και δεύτερης φάσης. Ήρθε μια διαταγή που έλεγε οι Ελλαδίτες να μεταφερθούν στη Λεμεσό για να πάνε στην Ελλάδα. Τους βάζουμε στα φέρετρα, τους στέλνουμε στη Λεμεσό και μας τους στέλνουν πίσω, διότι άρχισε η δεύτερη φάση. Και εγώ ξέρω για τους 3 τους εξελάδους που είχαν τη διαταγή να τους στείλω στην Ελλάδα. Εξεθάψετε τους και μετά ξαναθάψετε τους. Μάλιστα. Οι 3 που είπαμε ήταν ο Χατζηδάκης, ο Μουτσάκης και ο Κάτσιανος. Η πιο συγκλονιστική στιγμή ήταν όταν μας έφερα στο ξενοδοχείο, σε εισαγωγικά των νοσοκομείων, νεκρόν τον αντισυνταγματάρχη Ανδρέα Μουζάκη. Ήταν ένας Ελλαδίτης πατριώτης, ο οποίος είχε ηγηθεί της επίθεσης ενάντια στο Λύκειο, το τουρκικό Λύκειο. Ο Ανδρέας ο Μουζάκης, ταγματάρχης, διοικητής του 4ου γραφείου, με την πρώτη φάση εμείς καταλάβαμε το τουρκικό Λύκειο. Ήταν Τούρκοι. Ο Ανδρέας ο Μουζάκης έσπευσε να στήσει την ελληνική σημαία. Εκεί ένας Τούρκος που ήταν ζωντανός, τον επιρροβόλησε και τον σκότωσε. Ήταν ο πρώτος ο οποίος σκοτώθηκε την πρώτη ημέρα της πρώτης φάσης, ο Ανδρέας ο Μουζάκης. Το βίντεο να το δείξω στο Ηράκλειο σε ένα συνέδριο. Και να πάω. Ναι, μια και θα πάεις, έχεις να τους πεις ένα σύντομο μήνυμα. Πω 2 λόγια μόνο. Εντάξει, το κάνω τώρα. Ναι, θεία. Οκ. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε και Συμβούλιο, για την ωραία σας πρόσκληση για να έρθω στο ωραίο Ηράκλειο που αγαπώ τόσο πολύ την Κρήτη. Αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να ταξιδεύω. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου
για την ευκαιρία να σας πω έναν ευχαριστώ από την τηλεόραση. Σας χαιρετώ. Ως ένας αμοχοσκιανός λατρεύω προσωπικά την Κρήτη. Την έχω επισκεφθεί τουλάχιστον 5-6 φορές. Καταρχάς θέλω να ευχηθώ το συνέδριο είναι πετυχημένο και αποδοτικό. Ο κάθε γιατρός ξεχωριστά και η ιατρική κοινότητα γενικότερα έχουν να διαδραματίσουν ένα πάρα πολύ σοβαρό ρόλο σε ό,τι αφορά την καλυτέρευση της ποιότητας ζωής των συνανθρώπων μας. Και δεν αναφέρομαι μόνο στον χώρο της ιατρικής, αλλά πρέπει να έχουμε και κοινωνικές ευαισθησίες. Χαιρετισμούς στην Κρήτη, στους κριτικούς και τους ευχαριστώ για ό,τι έκανα για την Κύπρο. Δείξαν ότι είναι πραγματική αδερφή η κριτική. Η ιστορία αυτών των γιατρών είναι μια σπάνια μαρτυρία ανθρωπιάς μέσα στη βαρβαρότητα του πολέμου. Δεν ζήτησαν ποτέ δόξα, δεν ανέβηκαν ποτέ σε βάθρο, μα εκεί, στα υπόγεια και πρόχειρα νοσοκομεία της Κύπρου, έδωσαν το δικό τους αγώνα. Όχι για την κατάκτηση, αλλά για τη ζωή. Σήμερα τους χρωστάμε όχι απλώς ευγνωμοσύνη, αλλά και μνήμη, γιατί σε κάθε εποχή, σε κάθε πόλεμο, σε κάθε κρίση θα πρέπει να θυμόμαστε πως υπήρξαν άνθρωποι που επέλεξαν το φως όταν όλα γύρω τους βυθίζονταν στο σκοτάδι. Στη συμπεριφορά τους, στην προσφορά τους, στο ήθος τους, αν σε ενσκύψουν οι ηγέτες της αγριότητας των σημερινών πολέμων, ίσως μάθουν κάτι και τότε ο κόσμος γίνει καλύτερος. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στη σημερινή γενιά των γιατρών, μελών του Ιατρικού Συλλόγου Αμαχώστου ο Γαληνός, για τη βοήθεια στην δημιουργία αυτού του βίντεο. Όσο υπάρχουν άνθρωποι με μνήμη, ευαισθησία και σεβασμό, υπάρχει και ελπίδα για κάτι καλύτερο.